γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ωραία γαρίδα μακαρονάδα. Γρήγορο φαγητό, σχετικά φθηνό γιατί οι μικρές γαρίδες δεν είναι πολύ ακριβές και γίνεται και πεντανόστιμο, θα ταΐσουμε και την οικογένεια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω βάλει 2 λίτρα νερό, έτσι. Θα βάλουμε 1,5 με 2 κουταλιές τις σούπες αλάτι. Και θα το ξεκινήσουμε να το βράσουμε στο διπλανό μάτι γιατί εδώ θα δουλέψουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Ανάβω τη φωτιά μου και το αφήνω να βράσει. Μέχρι να ξεκινήσει ο βρασμός, πάμε να ξεκινήσουμε εμείς. Θα βάλουμε ένα βαθύ τηγάνι, ανάβουμε τη φωτιά μας, προσθέτουμε ελαιόλαδο ίσα να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού. Ωραία. Περιμένουμε να ζεσταθεί καλά. Μια χαρά είμαστε. Το λάδι μας έχει ζεσταθεί, όχι πάρα πολύ αλλά έχει ζεσταθεί. Θα βάλουμε 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Να ξεκινήσει σιγά σιγά το σοτάρισμα. Είναι γρήγορο φαγητό και ικανό να ταΐσει ολόκληρη την οικογένειά σας. Ξεκίνησε σιγά σιγά. Θα βάλω 2 με 3 σκελίδες κόρδο. Ανακατεύουμε λίγο το νερό. Θα βάλω λιγκουίνι, βράζουμε όση ώρα λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Αν θέλετε να του δώσετε χρώμα, μπορείτε να βάλετε πιπεριές. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω 2 γλυκές. Μία κίτρινη μεγάλη. Και μία πορτοκαλί. Πράσινο επειδή θα βάλουμε μαϊντανό δεν χρειάζεται να βάλουμε πιπεριά. Είναι και λίγο πιο βαριά. Λοιπόν, ξεκινάμε το σοτάρισμά μας. Ανακατεύουμε λιγάκι, περιμένουμε να φύγει η υγρασία. Πάμε να ψιλοκόψουμε και λίγο μαϊντανό. Θα βάλουμε μια χουφτίτσα και θα αφήσουμε και λίγο για το γαρνίρισμα στο τέλος. Ανακατεύουμε. Ξεκίνησαν να βράζουν και τα λιγκουίνι μας. Θα προσθέσουμε πιπέρι. Λίγο αλάτι, γιατί θα πάρουμε ζουμάκι από το μακαρόνι μας το οποίο είναι ήδη αλμυρό. Κλασικά ξέρετε και καπνιστή πάπρικα. Ανακατεύω. Και αφήνω τώρα να φύγει η υγρασία. Μόλις ακούσετε αυτόν τον ήχο, σημαίνει ότι έχει φύγει αρκετά η υγρασία και θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ, 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη για να ισορροπήσει την οξύτητα. Ανακατεύω και αφήνω για 2-3 λεπτά να σοταριστεί και ο πελτές μας, να βγάλει τα αρώματά του.
Ρίχνουμε και κανένα κάτεμα στα λιγκουίνι που σε λίγο θα είναι έτοιμα. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε και τις γαρίδες μας. Έχω επιλέξει να βάλω μικρή γαρίδα γιατί είναι φθηνές και μπορεί να τις πάρει όλος ο κόσμος. Βέβαια μπορείτε κάλλιστα να πάρετε και μια και μεγάλες ή ολόκληρες. Μια χαρά θα κάνει τη δουλειά σας όμως και με αυτές. Ένα ποτήρι του νερού ντομάτα χυμό, εγώ έχω και σπιτικό. Θα προσθέσω λίγο νερό από τα μακαρόνια μας. 5 κουταλίτσες είναι μια χαρά. Ανακατεύω. Θα σκεπάσω και θα αφήσω να σιγοβράσει μέχρι να δέσει η σάλτσα μου. Πάμε να ρίξουμε ένα τελευταίο ανακάτεμα. Λοιπόν, η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Θα πάρουμε τα μακαρόνια, τα στραγγίζουμε λίγο. Θα ανακατέψουμε. Θα αφήσετε να βράσουν όλα μαζί για ένα λεπτάκι. Εντάξει. Το ζουμάκι μη σας φοβίζει καθόλου, το μακαρόνι θα το ρουφήξει. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Σκεπάζουμε για 5 λεπτάκια, έτσι. Να αφήσετε να ρουφήξει λίγο το μακαρόνι από το ζουμάκι, να νοστιμήσει. Αφού ρουφήξει το ζουμάκι του, θα πασπαλίσετε με λίγο μαϊντανό και στη μέση ένα για ομορφιά. Και κάπως έτσι τελειώνει το σημερινό μας βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.